Συγκεντρωθήκαμε εδώ απόψε για να γιορτάσουμε τα γενέθλια του Ομήρου. Ακούγεται λίγο παράξενο, στα γενέθλια του Ομήρου. Όμως είναι διαπιστωμένο από την ελληνική γραμματεία. Την ιδέα την πήραμε από τον Λουκιανό, Δημοσθένος, από το έργο του Δημοσθένους Εγκόμιον. Συναντιούνται λοιπόν δύο άνθρωποι στον δρόμο, ο Θερσαγόρας και ο Λουκιανός ο ίδιος, και ρωτάει ο ένας τον άλλον πού πηγαίνουν. Λέει, πάω να γιορτάσω, λέει, τα γενέθλια, αρχίζει. Αποφάσισα να εγκαινιάσω το ποιητικό μου ταλέντο τιμώντας τα γενέθλια του Ομήρου. Πίσω στις σημειώσεις λέει ότι η ιστορία αυτή διαδραματίζεται στη Ρόδο, επειδή εκεί υπάρχουν τα συγκεκριμένοι χώροι. Λέει, αποφάσισα να πάω να χαιρετήσω τον Όμηρο, λέει, στην δεξιά που βρίσκεται το άγαλμά του, που βρίσκεται στη δεξιά πλευρά του ναού των Πτολεμαίων, αυτόν είναι με τις μπούκλες. Ήρθα να μιλήσω και να προσευχηθώ σε αυτόν να μου δώσει αυθονία στίχων. Από αυτό εδώ τώρα το κείμενο παίρνουμε κάποιες πληροφορίες. Πρώτον, ότι υπήρχαν αγάλματα του Ομήρου. Δεύτερον, ότι προσεύχονταν στα αγάλματα αυτά. Όπως και ο ίδιος ο Όμηρος προσεύχεται στις μούσες να του χαρίσουν ευγλωτία, να του χαρίσουν την θεία έμπνευση. Και του λέει ο άλλος ότι και αυτός χαίρεται πάρα πολύ και του λέει, καλά θα κάνεις, πολύ καλά κάνεις, για να το έτσι, λέει, θα του ανταποδώσεις τη μόρφωση που σου πρόσφερε. Λοιπόν, και ο ίδιος αποφασίζει ότι είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα, και επειδή ο ίδιος ασχολείται με τον Δημοσθένη και αγαπά να διαβάζει τους λόγους του, λέει, αποφάσισα και εγώ, λέει, να αποτίσω φόρο τιμής στα γενέθλια του Δημοσθένη, και για να το κάνω αυτό, λέει, θα γράψω το εγκόμιο προς το Δημοσθένη. Γι' αυτό και υπάρχει το έργο αυτό, Δημοσθένος Εγκόμιον. Τώρα, πρέπει να τονίσουμε εδώ ότι οι Έλληνες γιόρταζαν τα γενέθλια των ανθρώπων. Δεν γιόρταζαν τον θάνατο. Γιόρταζαν δηλαδή τη ζωή. Το ένα, εφόσον γιορτάζουμε τα γενέθλια του Ομήρου, το ερώτημα που γεννιέται είναι πότε γεννήθηκε ο Όμηρος. Εξού γεννιέται και το ομηρικό, το περίφημο ομηρικό ζήτημα, πότε γεννήθηκε ο Όμηρος, ποια εποχή, ποια περίοδο, ήταν ένας, ήταν δύο, ήταν πολύ, ήταν τυφλός, δεν ήταν. Όλα αυτά για μας είναι ασήμαντα ζητήματα. Γιατί χάνεται έτσι η ουσία των ομηρικών επών. Το θέμα μας εμάς, μάλλον το αντικείμενό μας είναι, και του δικού μας αλλά γενικώς, και του ομηρικού κύκλου αλλά και γενικώς σε ευρεία αντίληψη όλων των Ελλήνων, είναι να διαβάσουμε τα ομηρικά έπι. Από αυτά μέσα θα βρούμε την ουσία και όχι από το ομηρικό ζήτημα. Το ομηρικό ζήτημα δεν μας απασχολεί καθόλου. Λοιπόν, το επόμενο ερώτημα είναι γιατί χρειαζόμαστε τον Όμηρο. Σήμερα δεν είχα κατά νου να μιλήσω, να πω. Αποφάσισα όμως να πω δύο λόγια, και το έναυσμά μου ήταν μία συζήτηση που έγινε ανάμεσα σε δύο φίλες. Βρέθηκε η μία από αυτές σε έναν κύκλο, σε μια ομίχειρη, στην οποία μιλούσαν, λέει, για τον Ησίωδο. Και η ίδια θεώρησε άκερο το ζήτημα της ανάλυσης, της ανάγνωσης του Ησιώδου. Και κάπου αισθάνθηκα ότι με αφορά και εμένα αυτό το ζήτημα, γιατί και εμείς διαβάζουμε, κάνουμε ανάγνωσμα του Ομήρου, οπότε λέω ότι μήπως και εμείς είμαστε άκεροι. Γιατί η συγκεκριμένη κυρία ήθελε να σώσει την Ελλάδα. Και δεν διαφωνώ, διότι ζούμε σε μια περίοδο στην οποία η Ελλάδα περνάει δύσκολα, με αποτέλεσμα να ζητάμε και εμείς τρόπους για να βοηθήσουμε την Ελλάδα με τον ΑΒ τρόπο. Λοιπόν, το ένασμα λοιπόν το πήρα από αυτήν την συζήτησή της. Και έρχομαι τώρα, σκέφτηκα μάλλον ότι πρέπει να απαντήσω σε αυτό το θέμα. Είναι ή όχι άκερο να συζητούμε για τον Όμηρο στην εποχή μας? Και θέλω να δώσω κάποιες απαντήσεις. Μία από τις απαντήσεις είναι αυτή. Χρειαζόμαστε τον Όμηρο διότι χρειαζόμαστε την ελληνική παιδεία. Ο Όμηρος είναι η κατεξοχήν ελληνική παιδεία. Είναι η παιδεία που δεν πήραμε ποτέ στο σχολείο και η παιδεία για την οποία είμαστε εμείς αποκλειστικά υπεύθυνοι. Το τι έγινε όσο ήμασταν μέσα στο σχολείο είναι υπεύθυνοι οι δάσκαλοι μας. Από τη στιγμή που βγήκαμε από το σχολείο, υπεύθυνοι είμαστε αποκλειστικά και μόνο εμείς. Τι διαβάσαμε, τι μάθαμε, τι αποκτήσαμε. Λοιπόν, κάποιοι λένε ότι η
ανάγνωση του Ομήρου, η ανάγνωση της ελληνικής γραμματείας είναι ζήτημα άκερο, όπως είπα προηγουμένως. Θα δώσω την ίδια απάντηση που δίνει ο Επίκουρος στο προσμενικαία επιστολή. Αν νομίζει κάποιος ότι είναι αργά για να φιλοσοφεί, είναι σαν να θεωρεί ότι είναι αργά για να είναι υγιής. Αν νομίζει κάποιος λοιπόν ότι είναι αργά, έχει περάσει η ηλικία του για να ασχοληθεί με τον Όμηρο, είναι σαν να θεωρεί ότι είναι αργά για να είναι υγιής. Αν νομίζει κανείς ότι είναι άκερο, ότι είναι άσκοπο να ασχολείται με τον Όμηρο, είναι σαν να θεωρεί ότι είναι άσκοπο να είναι υγιής. Η ελληνική παιδεία δεν υπήρξε ποτέ άκερη, ούτε άσκοπη, είναι χρήσιμη για την καθημερινή μας ζωή. Όχι μόνο για την γλώσσα μας, όχι μόνο για την καλλιέργειά μας, όχι μόνο για αυτά. Λοιπόν, γιατί χρειαζόμαστε τον Όμηρο, γιατί μέσα από τη γλώσσα του αποκτούμε ευφυΐα. Έτσι λένε τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο. Ότι αυτός που ασχολείται με την ομηρική γλώσσα, με την ελληνική γλώσσα, με την αρχαία ελληνική, αποκτά άλλη ευφυΐα. Μπορείς να αντιληφθείς το επίπεδο, το πολιτιστικό επίπεδο ενός ανθρώπου από τον τρόπο που μιλά. Δεν είναι μόνο να δεις το πρόσωπό του, μπορείς να καταλάβεις το επίπεδό του από τις λέξεις που χρησιμοποιεί, από τις αναφορές του. Για παράδειγμα, είμαστε πάρα πολύ διαπαιδαγωγημένοι με παιδεία έξω από την ελληνική παιδεία. Οι αναφορές μας είναι στην βίβλο. Άρον, γης μαδιά κλπ. Η ελληνική γραμματεία μας προσφέρει άλλες αναφορές. Όταν λέω αναφορές εννοώ και στον βίο, στη ζωή των Ελλήνων, αλλά και στις λέξεις που χρησιμοποιούν. Για παράδειγμα, δεν έχουμε στο λεξιλόγιό μας μία φράση που λέει ο Αχιλλέας όταν κάθεται μακριά από τον πόλεμο, παραπονιέται και λέει δεν παίρνει μέρος στον πόλεμο και αισθάνεται βάρος της γης. Η λέξη που χρησιμοποιεί, η φράση που χρησιμοποιεί είναι άχθος αρούρης. Είναι μία φράση την οποία θα μπορούσαμε να ενσωματώσουμε στο λεξιλόγιό μας, γιατί άχθος σημαίνει βάρος. Τη χρησιμοποιούμε στη λέξη αχθοφόρος. Και άρουρα είναι η γη. Τη χρησιμοποιούμε στη λέξη αρουραίος, άρωτρο κλπ. Λοιπόν, δεν την ξέρουμε αυτή τη λέξη, τη φράση, γιατί δεν έχουμε διαβάσει τον Όμηρο. Μέσα από τον Όμηρο έχουμε τεράστιο γλωσσικό πλούτο. Είναι η βάση όχι μόνο της σύγχρονης ελληνικής γλώσσας, αλλά και των σύγχρονων γλωσσών, των ξένων γλωσσών, της αγγλικής, της γαλλικής γλώσσας. Στον Όμηρο μέσα, ας πούμε, θα συναντήσουμε τη λέξη τλάο, τλίμων, πολύτλας. Είναι επίθετο που συνοδεύει τον Οδυσσέα. Είναι ο πολυβασανισμένος. Τλάο λοιπόν σημαίνει βασανίζω, αλλά και ανέχομαι. Αντέχω, αλλά και ανέχομαι. Από αυτή τη ρίζα παίρνει η λέξη tolerate στα αγγλικά. Ανέχομαι. Θα βρούμε, ας πούμε, το κατεξοχήν ομηρικό επίρρημα νέρθεν. Νέρθεν θα πει κάτω από τη γη. Αν βγάλουμε τον «η» στην αρχή και τον «η» στο τέλος, γίνεται η λέξη earth. Αγγλική. Η αγγλική λέξη για την γη. Επίσης, από τον Όμηρο μαθαίνουμε και την σύγχρονη ελληνική γλώσσα. Κάποια στιγμή εντελώς τυχαία βρήκα στο λεξικό ότι η λέξη παρέα είναι η ισπανική από τη λέξη παρέγια. Πέρασα αρκετά χρόνια της ζωής μου πιστεύοντας τον ισχυρισμό. Όμως, φέτος στον Όμηρο κάναμε τη λέξη πάρημι. Η μετοχή του πάρημι είναι παρεών, παρεούσα, παρεών. Πάρημι θα πει είμαι κοντά, βρίσκομαι κοντά, είμαι παρά. Οπότε καταλαβαίνει κανείς ότι κάποιες λέξεις που θεωρούνται, τώρα δίνω ένα παράδειγμα, έτσι, κάποιες λέξεις που θεωρούνται ξένες είναι ελληνικότατες. Λοιπόν, από τον Όμηρο, χρειαζόμαστε τον Όμηρο, γιατί από τον Όμηρο θα πάρουμε συμβουλές για την καθημερινή μας ζωή. Μία από τις συμβουλές αυτές τις δίνει στην Ιλιάδα. Ένα απίθανο κείμενο, θα σας το πω και στην αρχαία γλώσσα για να δείτε πόσο κοντά είναι η ομηρική γλώσσα στη σύγχρονη ελληνική και για να δείτε και με τι τρόπο λειτουργούμε μέσα στον ομηρικό κύκλο. Λέμε το κείμενο και χρησιμοποιούμε και τη μετάφραση. Λοιπόν,
μύτη τη ιδρυοτόμος μέγα αμήνων η εβίηθη. Με την μύτη λέει, με την τέχνη, με το τέχνασμα ο δριοτόμος, ο υλοτόμος, και η λέξη υλοτόμος ύλη είναι ομηρική. Δριοτόμος όμως είναι εντελώς ομηρική λέξη, καθαρά ομηρική λέξη. Διακρίνεται μέγα αμήνων, υπερέχει, η εβίηθη, παρά με τη δύναμη. Μη τη δάφτε κυβερνήτης εν ίνοπι πόντο. Με την μύτη πάλι, με τη μύτη, με το τέχνασμα, με τη σκέψη. Μύτης είναι η μητέρα της Αθηνάς, έτσι. Η κατεξοχήν σκέψη, η ακρεφνή σκέψη των Ελλήνων. Με την τέχνη λοιπόν και ο κυβερνήτης, η λέξη ομηρική είναι κυβερνήτης. Στον ίνοπα πόντο, η λέξη, η φράση ίνοπς πόντος, στην κρασάτη θάλασσα που παίρνει το χρώμα, το σκούρο του κρασιού. Μία θοήν ηθήνη, το γρήγορο καράβι ηθήνη, κατευθύνει, ο ηθήνων νους λέμε. Που το σπαράσουν οι άνεμοι, ερεχθωμένην ανέμιση, εξού και ερεχθέας. Ερεχθός θα πει σπαράσω, διαρριγνύω. Μύτη δε ημίοχος περιγίγνεται ημιόχιο. Με την μύτη, με το τέχνασμα, ξεπερνά ο ημίοχος τον άλλο ημίοχο. Αλλώς μεν ύπηση, ύπηση και άρμαση ήσυν πεπιθός, αλλά εκείνος που στους ύπους του και το άρμα του έχοντας πεποίθηση αφραδέως επί πολλών ελύσεται ένθα και ένθα. Αφραδέως θα πει αφρόνος. Αυτός που είναι το αντίθετο είναι εφράδης. Ο εφράδης λοιπόν έχει καλή σκέψη. Με τον έχει καλή σκέψη εκφράζεται και σωστά. Ενώ ο αφραδής μάλλον είναι αυτός που δεν έχει καλή σκέψη, οπότε είναι άφρον, είναι βλάξ. Ο αφρόνος επί πολλήν ελύσεται εδώ και εκεί. Οι ύποι δε πλανώνται αναδρόμων και οι ύποι του περιπλανώνται στον δρόμο. Ουδέ κατήσχει και δεν ισχύει πάνω σε αυτούς, δηλαδή οι ύποι του είναι ασυγκράτητοι. Ως δε και κέρδεια ειδή, όποιος όμως γνωρίζει τεχνάσματα, ελάβνων ίσονας ύπους, ακόμα και αν οδηγεί κατώτερους ύπους, ή τέρμα ορών στρέφει εγγύθεν. Πάντα το τέρμα βλέποντας, του στρέφει προς τα εκεί, πιο από κοντά. Και ούτε ποτέ λησμονεί, ουδέ ελήθη, όπως το πρώτον τα νήσι βοέει ονειμάσει, να τεντώσει από την αρχή τους σημάντες από βοηδόδερμα. Αλλά έχει ασφαλέως και τον προύχοντα δοκέει, αλλά τους κρατήλει, τους κατέχει με ασφάλεια και τον προπορευόμενο προσέχει. Το κείμενο αυτό ανήκει στις συμβουλές που δίνει ο Νέστορος στο γιο του, ο οποίος θα λάβει μέρος στους ιππικούς αγώνες που γίνονται προς τιμή του Πατρόκλου. Έχει πεθάνει ο Πάτροκλος για τους ιππικούς αγώνες, στους ταυτικούς αγώνες του Πατρόκλου. Βρίσκεται στην Ηλιάδα Ψ 3.15 με 3.25. Από το κείμενο λοιπόν αυτό μαθαίνουμε ότι δεν χρειαζόμαστε άλλα πράγματα, μάλλον όταν δεν έχουμε τις καλύτερες δυνάμεις, τις ισχυρότερες, τον καλύτερο τρόπο για να κάνουμε τις δουλειές μας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σκέψη. Μάλλον πάνω απ' όλα είναι η σκέψη. Η εβίηθη, παρά η δύναμη λέει. Δύναμη εννοούμε το χρήμα, τη δύναμη τη μυϊκή, οτιδήποτε μπορεί να υποθεί, να θεωρηθεί ως δύναμη. Λοιπόν, από τον Όμηρο μαθαίνουμε, γιατί επανερχόμαστε στο αρχικό ερώτημα. Γιατί χρειαζόμαστε τον Όμηρο? Γιατί τον Όμηρο τον αναφέρουν όλοι οι αρχαίοι συγγραφείς. Ο Αριστοτέλης, ο Πλούταρχος, ο Θουκυδίδης. Χρησιμοποιούν τον Όμηρο. Όταν αναφέρονται στον Όμηρο, αναφέρονται σε αυτόν σαν να είναι ο πραγματικό πρόσωπο. Κανείς δεν αμφισβητεί ούτε την ύπαρξη του Ομήρου, ούτε θα σκεφτεί να πει το ομηρικό ζήτημα, ότι είναι πολλοί οι όμηροι κλπ. Ούτε θα παρουσιάσει, θα φανταστεί ότι τα πρόσωπα αυτά, θα σκεφτεί μάλλον ή θα διατυπώσει ότι τα πρόσωπα αυτά είναι φανταστικά. Εννοώ στα πρόσωπα στα οποία αναφέρεται ο Όμηρος. Ο Όμηρος λοιπόν είναι η κατεξοχήν παιδεία, γιατί ο Όμηρος είναι ιστορία. Οι αρχαίοι τον θεωρούν ως ιστορία και τον εκλαμβάνουν ως έτσι. Είναι η κατεξοχήν παιδεία όπως είπαμε, είναι η γεωγραφία.
οι θέσεις, οι τοποθεσίες που υπάρχουν στον Όμηρο θεωρούνται γεωγραφοί μέχρι και σήμερα. Αναφέρει τη Χίο, αναφέρει την Πύλο, αναφέρει τη Σπάρτη, θέσεις που τις βρίσκουμε και σήμερα. Ο Όμηρος είναι τεχνολογία. Αναφέρει ένα σωρό πράγματα. Τα καράβια των θεάκων που κινούνται με προηγμένη τεχνολογία, ρομπότ, τα περίφημα ρομπότ που φτιάχνει ο Ήφαιστος. Ο Όμηρος είναι ψυχολογία. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν ψυχολογία. Ψυχολογία ήταν τα κείμενά τους. Πρακτική ψυχολογία. Ο Όμηρος ήταν φιλοσοφία, είναι ο πρώτος φιλόσοφος. Πρώτα γιατί αναφέρει την αρχή των όντων, το νερό, δηλαδή δρά ως φυσικός φιλόσοφος, αλλά και ως πρακτικός φιλόσοφος. Το κείμενο που σας διάβασα είναι πρακτική ψυχολογία, για να το βγάλουμε πέρα στην καθημερινή μας ζωή. Πάλι στο ίδιο ερώτημα. Γιατί χρειαζόμαστε τον Όμηρο? Άλλη μια απάντηση. Χρειαζόμαστε τον Όμηρο για να εξαλείψουμε το αίσθημα κατωτερότητος που μας κατέχει ως λαό. Όλα αυτά τα χρόνια της δουλείας, αιώνες δουλείας ολόκληροι, έχουν αφήσει επάνω μας το αίσθημα της κατωτερότητας. Αλλιώς μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πεπαιδευμένος με την ελληνική γραμματεία και αλλιώς μιλά κάποιος ο οποίος κάτι άκουσε στο σχολείο, κάτι είδε στην τηλεόραση. Έχει άλλη πεποίθηση. Για παράδειγμα, βρισκόμουν σε ελληνικούς χώρους, είναι μια ιστορία από την προσωπική μου εμπειρία. Βρίσκομαι σε ελληνικούς χώρους, είναι τέλος Οκτωβρίου και μου λένε χρόνια πολλά για τη γιορτή μου. Και τους εξηγώ ότι εγώ δεν γιορτάζω, διότι δεν φέρω το όνομα κάποιου αγνώστου Αγίου, αλλά φέρω με μεγάλο σεβασμό, γιατί οι αρχαίοι Έλληνες δεν έδιναν ονόματα θεών, το όνομα της θεάς Δήμητρος και το φέρω με σοβαρότητα και με επίγνωση. Λοιπόν, και λέω υπάρχουν ονόματα όπως ο Δημήτριος για παράδειγμα που ήταν αρχαίο ελληνικό. Για παράδειγμα ο Δημήτρος ο Πολιορκητής. Με ρωτάει ποιος είναι αυτός. Εξηγώ ότι είναι ο γιος του Αντίγονου, του Μονόφθαλμου, της γνωστής δυναστείας των Αντιγονιδών που είχαν την ελληνική επικράτεια, τη σημερινή τη σημερινή Ελλάδα. Είχαν τη δυναστεία τους αυτή, εκτός από τους Σελευκίδες και τους Πτολεμαίους και τους άλλους στην απότερη Ανατολή. Λοιπόν, συζητήσαμε, πάμε παρακάτω. Μιλάω με κάποιον άλλον, λέω, ο Γιάννης δεν ξέρει, λέω, δεν ήξερε για παράδειγμα τον Δημήτρη τον Πολιορκητή. Σώπα μου λέει, ποιος είναι αυτός? Λέω, έχουμε πρόβλημα εδώ μέσα. Λοιπόν, μέσα από την ελληνική γραμματεία μαθαίνουμε όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία είμαστε Έλληνες, είναι κρίμα να μην τα γνωρίζουμε. Λοιπόν, ξανά την ίδια ερώτηση. Η ελληνική παιδεία, τη χρειαζόμαστε την ελληνική παιδεία και τον Όμηρο, τώρα γίνεται λίγο πιο ευρύ το φάσμα, γιατί θα μας σώσει τη ζωή. Ακούγεται λίγο περίεργο, όμως είναι αληθινό, θα μας σώσει τη ζωή και δεν το λέω εγώ, το λέει ο Σταντάλ, στο βιβλίο του «Το μοναστήρι της Πάρμας». Κάνει μια αναφορά ο ίδιος ο ήρωας του βιβλίου σε έναν πρόγονό του, στον προπάπο του, ο οποίος λέει ήταν κάπου σε ένα κάστρο, ήταν υποτακτικός κάποιου ηγεμόνα. Και αυτός λέει, ο ηγεμόνας αποφάσισε ότι ήθελε να τον σκοτώσει αυτόν τον άνθρωπο. Και τον στέλνει μάλλον σε μια αποστολή σε ένα διπλανό κάστρο και του δίνει μια επιστολή. Λέει, κάτσε θα σου δώσω μια επιστολή. Γράφει δύο πράγματα στην επιστολή αυτή με ένα σημείωμα και από κάτω βάζει την υπογραφή του. Του δίνει την επιστολή. Πριν την πιάσει αυτός, λέει, για μια στιγμή λέει, να τη σφραγίσω είναι πιο ευγενικό. Σφραγίζει λοιπόν την επιστολή και του τη δίνει. Και του στέλνει στο κάστρο αυτό. Αυτός παίρνει την επιστολή στον δρόμο και σκέφτεται. Γιατί λέει ήταν πολύ μορφωμένος, λέει ο προπάπος μου, και ήξερε, λέει, θυμήθηκε, λέει, έναν αρχαίο ελληνικό μύθο. Και σκέφτεται, γιατί να μην ανοίξει το γράμμα να το διαβάσει, να δει τι γράφει το γράμμα. Και ανοίγει το γράμμα και το γράμμα γράφει ότι αυτός που θα πάρει την επιστολή αυτή θα να σκοτώσει τον νεαρό. Τον κομιστή του γράμματος. Και αυτός τι κάνει?
γράφει, κόβει το πάνω μέρος της επιστολής και γράφει ότι μόλις πάρει την επιστολή αυτή να δώσετε την ηγεμονία, ξέρω εγώ, μια θέση ηγεμονική στον άνθρωπο αυτό. Η υπογραφή βρίσκεται από κάτω. Λείπει το επάνω μέρος της επιστολής, αυτός εμφανίζει την επιστολή και μόλις αποκτά δύναμη, του δίνουν το πόστο αυτό, μόλις αποκτά δύναμη στρέφεται εναντίον αυτού που του έδωσε το γράμμα και γίνεται ένας πόλεμος. Τέλος πάντων δεν μας ενδιαφέρει το θέμα αυτό, μας ενδιαφέρει ότι ο άνθρωπος αυτός γλίτωσε τη ζωή του επειδή είχε ελληνική παιδεία. Ο ελληνικός μύθος αυτός είναι ο μύθος του Μπελερεφόντη, που ο πεθερός του ο άνθρωπος αυτός που τον έστειλε να σκοτωθεί, έδωσε μία επιστολή επειδή τον έστειλε σε κάποιον άλλο μάλλον να τον σκοτώσει, και στην επιστολή αυτή έγραφε το ίδιο πράγμα. Δεν ήθελε να τον σκοτώσει ο ίδιος γιατί είχε μαζί του όρκους φιλοξενίας και δεν ήθελε να τους παραβεί. Ο άνθρωπος που πήρε, ο φίλος του που πήρε την επιστολή αυτή, τον έστειλε να σκοτώσει τη Χήμερα, που κατά κάποιο τρόπο σήμαινε βέβαιο θάνατο. Μόνο που αυτός ήταν ήρωας και δεν σκοτώθηκε τελικά. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη καμπή της ελληνικής ιστορίας. Θέλουμε να δράσουμε, όμως δεν ξέρουμε πώς να δράσουμε. Και πριν δράσουμε πρέπει να διαβάσουμε διπλά. Για ένα λόγο πρέπει να διαβάσουμε, γιατί πρέπει να αποκτήσουμε την ελληνική παιδεία, και ο δεύτερος λόγος είναι ότι για όλα αυτά τα που είπαμε παραπάνω, και ο δεύτερος λόγος είναι ότι πρέπει να σβήσουμε από τον εγκέφαλό μας την πλήση εγκεφάλου που έχουμε υποστεί από τότε που ήμασταν παιδιά, από το σχολείο και από την τηλεόραση που τρώμε καθημερινά πλήση εγκεφάλου. Και από το σπίτι και από την εκκλησία. Ο εγκέφαλος λοιπόν λειτουργεί με πρότυπα, και θα κλείσω με αυτό. Ο εγκέφαλος λειτουργεί με πρότυπα, όχι με θεωρίες. Γνωρίζουμε τις ζωές κάποιων ανθρώπων όπως στην αρχαιότητα και τους χρησιμοποιούμε ως πρότυπα. Ο Πλάτωνας έλεγε ότι ο ποιητής για τον Όμηρο, ο ποιητής αυτός αληθώς πεπαίδευκε την Ελλάδα, που σημαίνει ότι ήμασταν δυναμικοί, δυνατοί και ανίκητοι και σημαντικοί για τον αρχαίο κόσμο όσο διαβάζαμε τον Όμηρο. Όσο για τον Αλέξανδρο, αυτός γνωρίζουμε ότι κοιμόταν με την Ιλιάδα κάτω από το προσκεφάλι του. Διάβαζε λοιπόν την Ιλιάδα και είχε ως πρότυπο τον Αλέξανδρο. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε... είχε ως πρότυπο τον Αχιλλέα, συγγνώμη. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε λοιπόν ότι ο Όμηρος ήταν αυτός που έστειλε τον Αλέξανδρο στην Ανατολή. Είμαστε σημαντικοί όσο διαβάζουμε ελληνική παιδεία. Δεν είμαστε σημαντικοί σήμερα γιατί δεν έχουμε την ελληνική παιδεία. Δεν διαβάζουμε τον Όμηρο. Λοιπόν, αυτά είχα να πω, και τώρα θα σβήσουμε το κερί της τούρδας του Ομήρου, θα ευχηθούμε να είμαστε γεροί και να απολαμβάνουμε τους στίχους του Ομήρου και την παιδεία του, και θα πούμε και μία φράση από την Ιλιάδα. Ούλετε και μάλα χαίρε, θεείδε τι όλβια δίεν.